Ότι έχουμε τραγωδία, το είπαμε, είναι η διπλή εξαφάνιση πατέρα και γιου στην ορεινή Φωκίδα. Τώρα βρέθηκε ζωντανός ο γιος, νεκρός ο πατέρας. Ποιο είναι το παρασκήνιο? Και φέρεται να ομολόγησε ο γιος, ο οποίος φέρεται να είναι πια κατηγορούμενος για τον πατέρα. Τι έχει συμβεί τώρα? Λίγο πριν τις 12 εντοπίζουν οι αρχές τον γιο. 38 ετών. Τους λέει: ελάτε να σας πω που είναι ο πατέρας μου. Και τους πηγαίνει στο σημείο που βρέθηκε νεκρός ο πατέρας. Είχαν εξαφανιστεί από την περασμένη Τετάρτη, είχαν ξεκινήσει μαζί από την Λαμία, όπου νοσηλευόταν ο γιος, και ξαφνικά στην Φωκίδα χάνονται τα ίχνη τους. Στην αρχή πιστεύουν ότι έχει συμβεί κάποιο ατύχημα, όμως δεν βρίσκουν τίποτα. Έχουν σηκωθεί ελικόπτερα, έχουν σηκωθεί drones. Η μαρτύρια ενός βοσκού είναι αυτή η οποία έδωσε κάποια στοιχεία στις αρχές, όπως και η κατάθεση της μάνας της μητέρας. Έχει δώσει κάποια εξήγηση γιατί? Όχι, έχει πει το μόνο που έχει πει είναι ότι καυγάδισαν χωρίς να δώσει περισσότερα στοιχεία. Αυτό που περιμένουν οι αστυνομικοί είναι να δοθεί η ιατροδικαστική έκθεση για να δουν τα αίτια, τα ακριβή αίτια και να συντάξουν βέβαια την δικογραφία και μετά να πάρει την οδό που πρέπει να πάρει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Τασούλα.